Ρε Φούστη, έχετε γίνει διάσημοι, μαλάκα. Ο ψολοκόπανος είναι αυτός. Είδατε, ήτανε μέχρι να πάρουμε το κολλάι. Ρε πάμε, στο κάτι εκεί. Θα πεις εσύ τώρα, χαβαλία. Εκεί, εδώ κάτω μπορείς να λύσεις. Όχι. Δεν μπορείς, με τίποτα. Εδώ μπορείς. Είσαι άμα στα κόλλο είναι. Εδώ μπορείς. Δεν κάτσε ψηλά. Άλλη δύο εδώ πίσω, έλα, άλλη δύο γρήγορα. Έλα, χάλε εγώ και μετά εσύ. Και μετά πλάγι. Κρατάω εγώ. Μαλάκες. Έλα, έχω μαζέψει τον κόλλο μου 10 εκατοστά, τελείωσε. Κέρας μπροστά, κέρας μπροστά. Κέρας μπροστά, ρε. Εγώ δεν πάω να κάτσω μπροστά. Ένας μπροστά, ρε καπαδία. Κρατάω. Πέφτουμε, κατεβείτε. Ρε ένας μπροστά, ρε μαλάκες. Δεν μπορώ να... Εγώ δεν ανέβαινα μπροστά. Γιατί δεν έκαμε το ξυστάβημα. Κατεβείτε κατά την Παναγία μου. Ρε μαλάκες. Είμαι το συνόδα έτσι και δεν κατεβείτε. Έλα. Έλα, γάμισε ρε μαλάκα. Δεν έχω στα χέρια. Πρόσεχε, αμάξι ρε. Εντάξει, έλα, πάμε να ξαπλώσουμε, άντε καλημέρα. Τράβα να σου ζητήσω, θες να γίνει μάχη τώρα. Για να δούμε το βίντεο τώρα αυτό που τράβηξες. Τράβα να δούμε το βίντεο ρε μαλάκα. Βάλε να δούμε το δεύτερο έχασε. Νάτος, το Σελιάς. Άντε καλημέρα, 7,5 ώρα. Για βάλτε να το δούμε ρε.